Φίλες και φίλοι, καλησπέρα και από μένα. Βάλαμε πάρα πολλά στοιχεία στην προηγούμενοι δύο μιλητές. Νομίζω ότι εντάξει, δεν χρειάζεται κανείς να πει πάρα πολλά. Τα βασικά στοιχεία που θέλω να προσθέσω εγώ είναι τα εξής. Καταρχήν, παρότι οι πολιτικές μάχες οι οποίες βιώνουμε είναι πυκνές, τα τελευταία 5 χρόνια οι πολιτικές μάχες ήταν πάρα πολύ πλούσιες. Είχαν πολιτικές μάχες στον δρόμο, είχαν πολιτικές μάχες σε επίπεδο εκλογών, δημοψηφισμάτων, σε περιφερειακό επίπεδο και το καθεξής. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι σήμερα μιλάμε με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο από ό,τι μιλούσαμε ένα προηγούμενο χρονικό διάστημα. Για να το πω σχηματικά, εάν πει κάποιος ότι η περίοδος μεταπολίτευσης άνοιξε με ένα δημοψήφισμα, η περίοδος μεταπολίτευσης έκλεισε και με ένα δημοψήφισμα. Μετά το δημοψήφισμα, καλώς ή κακώς, όλα έχουν αράξει. Στοιχείο πρώτο. Έχει καταρρεύσει το σύνολο των ιδεολογημάτων που στήριξαν όλη αυτή την πορεία της Ελλάδας μέσα στο πλαίσιο του ευρώ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης κτλ. Είναι σαφές ότι το δημοψήφισμα και ο κόσμος ο οποίος πήγε και στήριξε με ένα τέτοιο συντριπτικό τρόπο το όχι, είχε στο μυαλό του, παρότι μετά όλοι προσπαθήσαν να το γυρίσουν, ότι ο κόσμος γενικά δεν ψηφίζει ενάντια στην Ευρώπη, δεν ψηφίζει ενάντια στο ευρώ. Είναι προφανές ότι ο κόσμος που ψήφισε στο δημοψήφισμα το όχι καταλάβαινε ότι οδηγούταν σε μια πορεία ρήξης και σύγκρουσης. Μπορεί να μην είχε ακριβώς λιγμένο τον τρόπο, μπορεί να μην είχε ακριβώς στο μυαλό του μια μεθοδολογία που θα βγει αυτή η σύγκρουση. Παρ' όλα αυτά, ψήφισε γνωρίζοντας ότι οδηγούταν με έναν τρόπο στη σύγκρουση. Αυτό το πράγμα οδήγησε όλο το πολιτικό σύστημα σε ένα τεράστιο πανικό. Είναι η μεγαλύτερη φάπα της μεταπολίτευσης που έχει φάει το αστικό πολιτικό σύστημα και δεν έχει τρόπο να τη διαχειριστεί. Οι εκλογές δεν είναι τυχαίο ότι γίνονται σε τέτοιο πολιτικό κλίμα σήμερα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια τεράστια προσπάθεια από το κατεστημένο, από το πολιτικό μπλοκ, έτσι όπως είχε διαμορφωθεί από τις εκλογές του 25 Γενάρη, να διαχειριστούν αυτή τη τεράστια ήττα. Είναι γεγονός ότι όταν το πιο δυναμικό κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας, το πιο ζωντανό, οι εργαζόμενοι, η νεολαία, οι άνεργοι, όλο αυτό το δυναμικό το οποίο πλήττεται βαθιά από την κρίση, σου γυρίζει την πλάτη και λέει ότι δεν με νοιάζει και πολύ. Όχι, και ας βγούμε και έξω. Γιατί αυτό λίγο πολύ ήταν το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος. Αυτό το πράγμα είναι μη διαχειρίσιμο. Από εκεί και πέρα τα πολιτικά κόμματα προφανώς στην προσπάθειά τους να διαχειριστούν όλο αυτό το πράγμα έχουν δύο βασικές στρατηγικές. Το ένα είναι το να μπορείς να σπείρεις την απογοήτευση ότι έλα μωρέ δεν αλλάζει και τίποτα. Τώρα δεν, εντάξει. Ο δρόμος είναι ένας και είναι γνωστός. Εντάξει, και το δεύτερο, ότι στην ουσία αυτό που έχει σημασία, αφού ο δρόμος είναι ένας, είναι ποιος θα το διαχειριστεί. Άλλη μια αυταπάτη λοιπόν που κατέρευσε με το δημοψήφισμα είναι ότι είναι σαφές ότι αν ο ΣΥΡΙΖΑ πάει να υλοποιήσει το σύνολο των μέτρων το οποίο έχει ήδη ψηφίσει, τα οποία είναι σκληρά, είναι από τα σκληρότερα πακέτα μέτρων που έχουν ψηφιστεί ποτέ, και τον Οκτώβριο θα ξεκινήσει η εφαρμογή τους και η υλοποίησή τους, και πάει για παράδειγμα να ιδιωτικοποιήσει κομμάτια της ΔΕΗ και γίνουν κινητοποιήσεις, τι πιστεύει κανείς ότι θα πηγαίνουν ένας η αστυνομία, ας πούμε, να τους πιάνει από το χεράκι να τους βγάζει έξω? Πιστεύει κανείς ότι αν γίνονται κινητοποιήσεις μαζικές στο κέντρο της Αθήνας, τα μάτια και η καταστολή δεν θα είναι οξυμένα? Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να διαχειριστεί τη λαϊκή αντίσταση όταν υλοποιείς μνημονιακά μπλοκ. Αυτό που προσπαθεί να πει ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι γενικά εμείς ρε παιδί μου θα είμαστε μια πιο δημοκρατική μνημονιακή κυβέρνηση, δεν υπάρχει. Άρα το ερώτημα σήμερα και το διακύβευμα των εκλογών ποιο είναι? Το αν θα έχουμε έναν διαφορετικό διαχειριστή. Καλώς ή κακώς, έτσι όπως έχει έρθει η πολιτική κατάσταση, είναι εμφανές νομίζω για τους 220 ψήφους που πήρε το μνημόνιο στη Βουλή, με τον υφιστάμενο πολιτικό συσχετισμό, έτσι όπως αυτός αποτυπώνει τουλάχιστον μέχρι σήμερα. Μια μνημονιακή κυβέρνηση είναι αυτή η οποία επεξεργάζεται κατά βάση τα αστικά επιτελεία, είναι αυτό το οποίο επιθυμούν οι Βρυξέλλες και συνολικά, ας πούμε, ο υπεριαλισμός. Αυτό είναι αυτό για το οποίο πιέζουν. Αυτό το οποίο κρίνεται σήμερα κατά την άποψή μας και αυτό για το οποίο αξίζει να παλέψει κανείς είναι, θα μπορέσει να σχηματιστεί ένα πολιτικό μπλοκ ισχυρής λαϊκής αντιπολίτευσης, το οποίο θα μπορεί να υπερασπιστεί συγκεκριμένα λαϊκά κοινωνικά συμφέροντα. Αυτό είναι ένας πολιτικός στόχος ο οποίος πρέπει να μπαίνει. Υπάρχει σήμερα ένα πολιτικό μπλοκ, υπάρχει σήμερα ένας πολιτικός μηχανισμός, ένας πολιτικός οργανισμός, ο οποίος μπορεί να πάρει αυτό το 62% του όχι και να το οδηγήσει σιγά σιγά με έναν βελτιωμένο τρόπο στο να διεκδικήσει αυτά που πραγματικά το αντιστοιχούν. Αυτό είναι ένα πολιτικό ερώτημα. Υπάρχει κάποιος ο οποίος να βάζει πραγματικά τα βήματα σήμερα για μια φιλολαϊκή διέξοδο από την κρίση? Να το πω διαφορετικά, υπάρχουν πάρα πολλοί αριστεροί σχηματισμοί σήμερα οι οποίοι ψηλαφούν με έναν τρόπο το ερώτημα. Υπάρχει ο τρόπος με τον οποίο το βάζουν, ας πούμε, που το βάζει το ΚΚΕ. Το ΚΚΕ δυστυχώς αδυνατεί να δει ότι υπάρχει σήμερα δυνατότητα να γίνει μια μεγάλη ανατροπή. Το ΚΚΕ βάζει μια λογική ότι εντάξει ρε παιδί μου, γενικώς όντως ο καπιταλισμός φταίει σωστά, είναι το ευρώ και η Ευρωπαϊκή Ένωση σωστά. Βέβαια αφήνει και ένα ψήγμα, σου λέει ότι
ενδεχομένως και το εκτός ευρώ να είναι καταστροφή, αδυνατώντας να δει το τι πραγματικά μπορεί να σημαίνει η αλλαγή, η ανάκτηση, ας πούμε, του νομίσματος με τη σκοπιά προφανώς του λαού, με τη σκοπιά των κοινωνικών ελίτ. Αδυνατή να δει αυτό το πράγμα, όταν θα γίνει λαϊκή εξουσία θα το λύσουμε. Υπάρχουν τα κομμάτια τα οποία φύγαν από το ΣΥΡΙΖΑ. Κάνουν μια προσπάθεια να το ψηλαφίσουν το ερώτημα. Δεν μπορούν να το πάνε ένα βήμα παραπέρα. Είναι δυνατόν να προσπαθείς να επαναλάβεις με τον ίδιο τρόπο όπως επιχείρησε ο ΣΥΡΙΖΑ ξανά να κάνεις ένα πολιτικό πείραμα το οποίο να οδηγήσει πάλι στο ίδιο. Εδώ ο τρόπος και ο μηχανισμός τον οποίο πρέπει να περιγράψεις πια μετά το δημοψήφισμα που ο κόσμος έχει αντιληφθεί πια ότι δεν υπάρχει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι το σπίτι των λαών, το ευρώ δεν σημαίνει ευημερία, το να πηγαίνουν καλά οι τράπεζες δεν σημαίνει ότι γενικά κυκλοφορούν λεφτά στην οικονομία, όλα αυτά τα οποία έχουν καταρρεύσει. Το να έχεις χρέος είναι καταστροφικό και το να μην θες να το διαγράψεις. Πρέπει να έχεις ένα πλήρες πρόγραμμα το οποίο να το περιγράφει. Πράγματι, είπε σωστά ο Κώστας πριν, η ανταρσία δεν διεκδικούμε τη μόνη αλήθεια και ότι είμαστε οι μοναδικοί οι οποίοι έχουμε το πρόγραμμα και τη λύση στα πάντα. Στο βασικό πυρήνα όμως του προβλήματος είναι ο μοναδικός πολιτικός χώρος ο οποίος απαντάει. Είναι ο μοναδικός χώρος ο οποίος περιγράφει ένα πολιτικό σχέδιο πραγματικό το οποίο εξηγεί και γιατί πρέπει να ακολουθήσουμε αυτά τα βήματα. Πώς θα μπορείς να αμφισβητήσεις την εξουσία που έχουν σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι τραπεζίτες, εάν δεν κάνεις όλη αυτή τη ρήξη με το ευρώ? Εάν εξακολουθείς να υπάγεσαι σε όλους αυτούς τους κανονισμούς που επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς είναι δυνατόν εσύ να ασκήσεις μια φιλολαϊκή πολιτική? Πώς είναι δυνατόν να δεις αυξήσεις που θες? Πώς είναι δυνατόν να προγραμματίσεις τη δικιά σου παραγωγή? Πώς είναι δυνατόν να ορίσεις εσύ ποια είναι τα πεδία αυτά πάνω στα οποία θες να υπάρξει, ας πούμε, μια πραγματική οικονομική ανάπτυξη? Δεν μιλάω για κάτι φοβερά προωθημένο, για κάτι φοβερά προχωρημένο. Πώς είναι δυνατόν να βρεις χρήματα για να μπορέσεις να χρηματοδοτήσεις μισθούς, συντάξεις, για να μπορέσεις να έχεις εθνικό σύστημα υγείας, εάν διαγράψεις το χρέος και η μόνιμη αγωνία του παλιού πολιτικού συστήματος είναι πώς δεν θα αφήσουμε 1 ευρώ απλήρωτους στους πιστωτές? Είναι δυνατόν, αν δεν μπουν οι ίδιοι εργαζόμενοι να έχουν οι ίδιοι τον έλεγχο της παραγωγής, να μπορέσεις ποτέ να ανακτήσεις πραγματικά κομμάτι, ας πούμε, της εξουσίας που σου αντιστοιχεί μέσα στον τρόπο παραγωγής όπως αυτός έχει συλληφθεί σήμερα? Αυτό είναι αυτό το οποίο περιγράφει η ανταρσία. Και αυτό το περιγράφει απέναντι σε οποιοδήποτε αυταπάτες. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο να δει κανείς τι λεγόταν και τι γραφόταν στις 25 Γενάρη. Η βασική πλευρά που βάζαμε τότε εμείς ήταν ότι πέρα από τα ψευτοδιλήμματα τα οποία μπαίναν, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα έπαιρνε την εξουσία και αν πήγαινες με ένα πλαίσιο διαπραγμάτευση θα κατάφερνες εν ολίγης να πετύχεις κάτι καλύτερο, ίσως όχι πάρα πολύ καλό, αλλά καλύτερο από αυτό το προηγούμενο, το οποίο και αυτό κατέρευσε σαν τραβουλόχαρτο. Ήταν αναμενόμενο αυτό το οποίο έγινε. Ήταν σαφές ότι δεν υπήρχε κανένα περιθώριο, όπως δεν υπάρχει και σήμερα ξανά, κανένα περιθώριο από τους από πάνω να κάνουν καμία παραχώρηση προς τους από κάτω. Γι' αυτό και όταν κάποιος πήγε, οποιοδήποτε προσπάθησε να κουνηθεί, αμέσως η απάντηση ήταν είτε ξύλο, είτε ήταν, ας πούμε, ένας πνιγμός με όλους τους τρόπους με τους οποίους μπορούσε να γίνει. Αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο κανείς δεν μπορεί να το ξαναβάλει στο τραπέζι. Δεν είναι δυνατόν εσύ να λες ότι εμένα το σπίτι μου με αυτό το σουρεαλιστικό τρόπο, ας πούμε, ότι θα σε πετάξουν και στην Ευρώπη, ας πούμε, κτλ. Ότι πρέπει ντε και σώνει, ας πούμε, κάποιος να είναι στην Ευρώπη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί διαφορετικά υπάρχει καταστροφή. Ποια ήταν η συμβολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης όλα αυτά τα χρόνια για να το δει κανείς ρεαλιστικά προς τον ίδιο τον ελληνικό λαό? Τι έχει κερδίσει ο ελληνικός λαός από την εμπλοκή του με όλο αυτόν τον μηχανισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ποια ήταν ο μοναδικός ο οποίος έχει κερδίσει από όλη αυτή την εμπλοκή? Ήταν οι πολύ μεγάλες επιχειρήσεις οι οποίες παίρναν, ας πούμε, κονδύλια και τα διαχειριστήκανε. Ήταν οι συγκεκριμένοι μηχανισμοί εντός του κράτους, ο οποίος σχετίζεται, ας πούμε, με το πελατειακό κράτος και τη διαχείρισή του και με τον βαθύ κομματικό μηχανισμό, η οποία είχε κατασταθεί στην Ελλάδα από την απολύτευση και μετά. Εντάξει, αυτό είναι το όραμα το οποίο έχουμε εμείς για τον ελληνικό λαό. Αυτό αδυνατεί να το απαντήσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της αριστεράς. Το βάζει με έναν πάρα πολύ φοβισμένο τρόπο. Η απάντηση, καλός ή κακός, σε αυτή τη φάση είναι αυτό. Είναι η ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η ρήξη με το ευρώ, είναι η διαγραφή του χρέους, η εθνικοποίηση των στρατηγικών επιχειρήσεων, των τραπεζών και ο εργατικός έλεγχος πάνω σε αυτές. Αυτά είναι τα πολιτικά στοιχεία που πρέπει να βάλει κανείς. Τελευταίο σημείο. Μίλησα στην αρχή για το κομμάτι, ας πούμε, μιας πραγματικά αριστερής αντιπολίτευσης. Πραγματικά αριστερή αντιπολίτευση δεν σηματοδοτείται μονάχα από το πολιτικό πλαίσιο. Σηματοδοτείται για το πώς θα διεκδικήσει κανείς καλύτερες μέρες για τους εργαζόμενους στο λαό και την νεολαία. Υπάρχει μέσα στο πολιτικό μας DNA εγγεγραμμένο αυτό το οποίο λέμε οι λαϊκοί αγώνες. Η Ανταρσία είναι η μοναδική πολιτική δύναμη η οποία έχει συμμετάσχει με όλη της την ψυχή και όσες δυνάμεις έχει σε κάθε πολιτική μάχη η οποία έχει ανοίξει τα τελευταία χρόνια. Έχει συγκρουστεί με όλους τους δυνατούς τρόπους, σε όλα τα σηματεία όπου έχει υπάρξει
σύντροφός μας, ο οποίος έχει συνδικαλιστική δράση και παρουσία, έχει συγκρουστεί με κάθε πλευρά των μνημονιακών μέτρων και σε πάρα πολλές περιπτώσεις έχει κερδίσει. Υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορεί να μην είναι ευρέως γνωστά. Παρ' όλα αυτά έχουν δοθεί τεράστιες συνδικαλιστικές και πολιτικές μάχες σε χώρους δουλειάς που κερδίσαμε. Γιατί δεν μπόρεσε να υλοποιηθεί ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του μνημονίου το οποίο έφερνε η κυβέρνηση Σαμαρά? Γιατί υπήρξαν τεράστιες λαϊκές αντιστάσεις στο εσωτερικό συγκεκριμένων χώρων που τον μπλόκαραν. Υπήρξε ποτέ αξιολόγηση πουθενά? Μπόρεσε κανείς να προχωρήσει? Γιατί ο Σαμάρας ήταν εντελώς αδύνατον να υλοποιήσει μνημόνιο? Αυτά γίνονται κάτω από συγκεκριμένες πολιτικές παρεμβάσεις, από την πάλη συγκεκριμένων ανθρώπων και τη συμμετοχή πλατιών μαζών εν με ενωτικό τρόπο πέραν στις πολιτικές μάχες, και αυτό είναι το δεύτερο και βασικό στοιχείο της πολιτικής πρότασης το οποίο κάνει η Ανταρσία. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση απέναντι σε καμία κυβέρνηση, όποια κάνει αυτή η κυβέρνηση που θα προκύψει, εάν δεν γίνουν νέες πολιτικές μάχες, αν δεν δοθούν νέοι αγώνες, να κερδιθεί το οτιδήποτε προς όφελος του ελληνικού λαού. Η δεύτερη λοιπόν πλευρά, την οποία βάζουμε τον πιο εμφατικό τρόπο, είναι ότι από την επόμενη μέρα των εκλογών δεν υπάρχει καμία περίπτωση να αφήσουμε ήσυχο κανέναν, σε κανένα σωματείο, σε κανένα χώρο δουλειάς, να πάει να υλοποιήσει όλα αυτά τα οποία θα έρθουν. Και να είστε βέβαιοι ότι αν υπάρξει η πίστη του κόσμου απέναντι σε ένα σχέδιο, το οποίο από τη μια μεριά αγωνίζεται και βάζει και την προοπτική για την έξοδο από την κρίση, για τη σύγκρουση με όλα αυτά που μας έχουν φέρει μέχρι εδώ, δεν υπάρχει απολύτως καμία περίπτωση να χάσει. Η ιστορία το έχει αποδείξει. Δεν είναι θέμα δικιάς μας πολιτικής εκτίμησης. Όσες φορές ο ελληνικός λαός βγήκε στο προσκήνιο και πολέμησε, κέρδισε. Ακόμα και ότι σήμερα είναι όλοι αποκλείτως εγκλωβισμένοι και δεν έχουν την πολιτική δυνατότητα και πρέπει να σύρονται μονίμως σε νέες και νέες εκλογές και να σκαρφίζονται νέα πολιτικά σχέδια για να διαχειριστούν την κρίση, είναι από τα προβλήματα που τους έχει βάλει ο λαός. Αυτό είναι αυτό που πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Αυτή είναι η δικιά μας πολιτική πρόταση και γι' αυτό καλούμε την επόμενη Κυριακή όλο τον κόσμο να στηρίξει την πολιτική συνεργασία Ανταρσία ΕΚ. Ευχαριστώ πολύ.